Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα για μια πολύ εύκολη, πολύ γρήγορη συνταγή η οποία θα σας ενθουσιάσει. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε μια τυρόπιτα χωρίς φύλλο, με λίγα υλικά, σε 5 λεπτά. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλετε 3 αυγά, 100 γραμμάρια γάλα, 150 γραμμάρια σπορέλαιο, ένα γιαούρτι, ...200 γραμμάρια, ένα κουταλάκι μπέικιν και θα ανακατέψουμε. Κοιτάξτε τι ωραίο έχει γίνει το μείγμα. ...350 γραμμάρια αλεύρι. Ανακατεύουμε. Εδώ έχω 350 γραμμάρια τυρί φέτα, την οποία θα τη σπάσουμε σε κομματάκια. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού, πιπεράκι και στη φέτα λίγο. Θα το ανακατέψουμε. Και θα ρίξουμε τώρα τη μισή φέτα μέσα στη ζύμη. Θα κρατήσουμε λίγη. Θα πάρουμε ένα πυρέξ στο οποίο έχω βάλει λίγο λάδι, λίγο σπορέλαιο. Θα ρίξουμε το μείγμα μας μέσα. Θα το απλώσουμε. Θα πάρουμε την υπόλοιπη φέτα. Θα πιέσουμε λίγο . Θα ρίξουμε λίγο σουσάμι και θα φερνίσουμε περίπου για 50 λεπτά, 170 βαθμούς αντιστάσεις. Η τυροπιτούλα μας είναι έτοιμη, όπως σας είπα, 50 λεπτά, 170 βαθμούς αντιστάσεις, την αφήνετε, κρυώνει και την κόβετε. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και θα παίρνετε πρώτοι ειδοποιήσεις όταν αναβάζουμε βίντεο. Να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα δούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!